πας τώρα. Κύριε Πολυχρόνη, τελείωσε το ντέρμπι, η ομάδα σας κέρδισε τριαμβευτικά, μπορούμε να πούμε. Τι έχετε να πείτε? Ήταν ένα καλό παιχνίδι. Είμαστε τυχεροί που έχουμε ένα παίκτη σαν το Λευτέρη Μαυρομούστακο. Η ομάδα πάει καλά, χωρίς άγχος και περιμένουμε τη συνέχεια. Έχουμε δύο δύσκολα παιχνίδια. Με κλειάθη για δίκαιο στο γήπεδο μας και βλέπουμε τη συνέχεια αισιόδοξη. Περιμένατε να κάνετε ένα τέτοιο ξεκίνημα, δηλαδή με το απόλυτο? Περίμενα να πηγαίναμε καλά, ίσως το απόλυτο και αυτό στο πρόγραμμα ήταν. Σήμερα περίμενα να ασχοληθούμε λίγο η αλήθεια. Όπως είπα, ο όντως είναι καλή ομάδα, θα βρει αυτά τα πατήματά του και η συνέχεια είναι δύσκολη επίσης. Έχουμε δύσκολα παιχνίδια τώρα που έρχονται. Πάντως σας βλέπουμε ζεστούς, σας έχει ζεστάνει όλοι. Αισιόδοξοι είμαστε, ο κόσμος βλέπετε είναι κοντά μας. Δεν το περίμενα η αλήθεια να έχει τόσους πολλούς φιλάδους από το χωριό σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι κοντά μας. Και σας είπα η συνέχεια είναι αισιόδοξη και στα άσχημα και στα καλά. Να είστε καλά.